Ερώτηση. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο πόνος ως ένα βαθμό είναι απαραίτητος για να επιτύχει κανείς την αλλαγή του είναι? Απάντηση. Ασφαλώς, αλλά εξαρτάται τι εννοείται λέγοντας πόνο. Δεν κερδίζουμε τίποτα με την ευχαρίστηση από αυτή. Μπορούμε μόνο να κερδίσουμε πόνο. Κάθε προσπάθεια αποτελεί πόνο. Κάθε φορά που συνειδητοποιούμε κάτι, αυτό αποτελεί πόνο. Διότι πολλά είναι τα δυσάρεστα που συνειδητοποιούμε σχετικά με τον εαυτό μας και σχετικά με άλλα πράγματα και υπάρχουν πολλές μορφές πόνου. Όπως είπα, μερικά βάσανα είναι περιττά και ανώφελα. Με ορισμένα άλλα βάσανα πρέπει να μάθουμε να μην ταυτιζόμαστε και μερικά βάσανα είναι χρήσιμα. Τον πόνο τον κρίνουμε από την άποψη του κατά πόσο βοηθάει ή εμποδίζει την εργασία μας και συνεπώς η στάση μας απέναντι στον πόνο θα παρουσιάζει ασφαλώς περισσότερες δυσκολίες. Ο άσκοπος πόνος αποτελεί το μεγαλύτερο εμπόδιο στο δρόμο μας. Ταυτόχρονα ο πόνος είναι αναγκαίος και μερικές φορές συμβαίνει να μην μπορούν να εργαστούν οι άνθρωποι επειδή φοβούνται τον πόνο. Στις περισσότερες περιπτώσεις αυτό που φοβούνται είναι ο φανταστικός πόνος. Έχουμε πολλή φαντασία και μερικές φορές φαίνεται πολύ δύσκολο να εγκαταλείψουμε ορισμένα είδη φαντασίας. Ερώτηση. Ο πόνος, όχι ο σωματικός πόνος, είναι δυνατόν να υπάρχει χωρίς την ψεύτικη προσωπικότητα? Απάντηση. Βεβαίως, αλλά δεν γίνεται τόσο επίμονος. Όταν η ψεύτικη προσωπικότητα αρχίζει να τον απολαμβάνει, τότε γίνεται επικίνδυνος. Το μεγαλύτερο μέρος του πόνου μας βασίζεται στην ταύτιση και αν η ταύτιση εξαφανιστεί, εξαφανίζεται και ο πόνος μας. Πρέπει να είναι κανείς λογικός, πρέπει να αντιληφθεί ότι δεν ωφελεί να υποφέρει. Αν είναι δυνατόν, να μην υποφέρει. Ερώτηση. Δεν καταλαβαίνω πως ένα θετικό συναίσθημα μπορεί να είναι ριζωμένο στον πόνο, ωστόσο μερικοί διορατικοί άνθρωποι φαίνεται να έφτασαν πολύ ψηλά μέσω του σωματικού πόνου. Απάντηση. Μέσω του σωματικού ή του ψυχικού πόνου αυτό είναι πολύ πιθανόν, με τη μεταμόρφωση του πόνου. Κάθε είδος πόνου, μιλώντας θεωρητικά, μπορεί να μεταμορφωθεί σε θετικό συναίσθημα, αλλά μόνο αν πραγματικά μεταμορφωθεί. Όμως οι ορισμοί του είδους αυτού είναι επικίνδυνοι, διότι την επόμενη στιγμή κάποιος θα το καταλάβει με την έννοια ότι ο πόνος αυτό μεταμορφώνεται σε θετικό συναίσθημα. Αυτό δεν θα ήταν καθόλου σωστό, διότι τίποτε δεν αυτομεταμορφώνεται. Η μεταμόρφωση πρέπει να γίνει με την προσπάθεια της θέλησης και με τη γνώση. Ερώτηση. Η βαθιά θλίψη μπορεί να βοηθήσει έναν άνθρωπο να φτάσει σε ανώτερη κατάσταση συνειδητότητας? Απάντηση. Τα μεμονωμένα σοκ δεν είναι δυνατόν να βοηθήσουν, διότι υπάρχουν πολλοί δεσμοί που μας κρατάνε στην τωρινή μας κατάσταση. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι απαιτούνται χιλιάδες σοκ και επί χρόνια. Μόνο τότε μπορεί να κοπούν τα νήματα και να ελευθερωθεί ο άνθρωπος. Ερώτηση. Πώς μπορεί να υπάρχει πραγματικός πόνος όταν λέτε ότι το συναισθηματικό κέντρο δεν έχει αρνητικό μέρος? Απάντηση. Περιγράφοντας κανείς τον άνθρωπο σε αυτό το σύστημα, σκοντάφτει στην αδυναμία να περιγράψει τα πράγματα όπως είναι. Η περιγραφή μπορεί να γίνει μόνο κατά προσέγγιση. Είναι το ίδιο όπως στους χάρτες μικρής κλίμακας, όπου δεν είναι δυνατό να σχεδιαστεί το σχετικό μέγεθος των πραγμάτων. Σε μερικές περιπτώσεις, στην περιγραφή της ανθρώπινης μηχανής, οι διαφορές είναι τόσο μεγάλες ώστε είναι καλύτερα να λέμε ότι κάτι δεν υπάρχει καθόλου παρά να λέμε ότι κάτι είναι μεγάλο και κάτι άλλο είναι μικρό. Αυτό αναφέρεται στο συναισθηματικό κέντρο. Υπάρχουν συναισθήματα που δεν είναι αρνητικά, όμως είναι πολύ οδυνηρά και υπάρχει ένα κέντρο για αυτά, αλλά καταλαμβάνει ένα τόσο απειρό ελάχιστο μέρος σε σύγκριση με τα αρνητικά συναισθήματα που δεν είναι πραγματικά, ώστε είναι καλύτερα να λέμε ότι το συναισθηματικό κέντρο δεν έχει αρνητικό μέρος. Ερώτηση. Πώς μπορεί να εξηγήσει κανείς το γεγονός ότι υπάρχει τόσος πόνος στον κόσμο? Απάντηση. Αυτή η ερώτηση είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Από την άποψη της εργασίας, είναι δυνατόν να βρούμε τουλάχιστον μία μορφή εξήγησης αυτού του προβλήματος. Στην οργανική ζωή ο άνθρωπος πρέπει να θεωρείται σαν πείραμα του μεγάλου εργαστηρίου.
Σε αυτό το εργαστήριο γίνονται κάθε είδους πειράματα που θα μπορούσε κανείς να φανταστεί και πρέπει να γίνονται με τη βοήθεια του πόνου για να επιτευχθεί κάποιο είδος ζύμωσης. Ο πόνος, κατά κάποιο τρόπο, είναι αναγκαίος για το σκοπό αυτό. Όλα τα κύτταρα αυτού του πειράματος πρέπει να υποφέρουν και για το λόγο αυτό έχουν την τάση να αποφεύγουν τον πόνο, να υποφέρουν όσο γίνεται λιγότερο ή να το βάζουν στα πόδια. Αν μερικά από αυτά τα κύτταρα αποβάλουν αυτή την τάση και αποδεχτούν τον πόνο θεληματικά, μπορούν να απαλλαγούν από αυτόν και να ελευθερωθούν. Ο πόνος, ο θεληματικός πόνος, μπορεί να γίνει εργασία σχολής. Τίποτε δεν είναι πιο δύσκολο και ταυτόχρονα τίποτα δεν μπορεί να δημιουργήσει τόση δύναμη όσο ο θεληματικός πόνος. Η ιδέα της ανάπτυξης είναι να δημιουργήσουμε μια εσωτερική δύναμη. Και πώς μπορεί ο άνθρωπος να βάλει τον εαυτό του σε δοκιμασία χωρίς πόνο? Από μία άποψη, ολόκληρη η οργανική ζωή υπάρχει για πλανητικούς σκοπούς. Από μία άλλη άποψη υπάρχει μόνο για χάρη εκείνων που δραπετεύουν. Δεν υπάρχει λοιπόν μόνο για να ταΐζει το φεγγάρι. Αυτός ο πόνος είναι το ανώτατο προϊόν και τα υπόλοιπα είναι απλώς υποπροϊόντα. Το ανώτατο είναι πάντοτε το πιο σημαντικό. Απέχουμε πολύ από την κατανόηση της ιδέας του πόνου, αλλά αν αντιληφθούμε ότι τα μικρά πράγματα είναι δυνατόν να επιτευχθούν με λίγο πόνο και τα μεγάλα με πολύ πόνο, θα καταλάβουμε ότι αυτό θα είναι πάντοτε ανάλογο. Αλλά πρέπει να θυμόμαστε ένα πράγμα. Δεν έχουμε δικαίωμα να επινοούμε πόνο. Επίσης, έχει κανείς το δικαίωμα να δέχεται τον πόνο για τον εαυτό του, αλλά δεν έχει δικαίωμα να τον δέχεται για λογαριασμό άλλων. Ανάλογα με τις απόψεις που έχει ο καθένας για τη ζωή, βοηθάει τους άλλους ανθρώπους, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι η βοήθεια δεν μπορεί να μειώσει τον πόνο. Δεν μπορεί να αλλάξει την τάξη των πραγμάτων. Ερώτηση. Δεν θα έπρεπε να εργάζεται κανείς για την ανακόφιση του πόνου? Απάντηση. Όσο μπορεί περισσότερο, αλλά υπάρχει πόνος που μπορούμε να ανακουφίσουμε και πόνος που δεν μπορούμε να ανακουφίσουμε, διότι αυτό εξαρτάται από μεγαλύτερες αιτίες. Οι άνθρωποι που κοιμούνται είναι αναγκασμένοι να υποφέρουν. Ίσως υπάρχει κάποιος μεγάλος κοσμικός σκοπός σε αυτό τον πόνο, διότι μόνο ο πόνος μπορεί ενδεχομένως να τους ξυπνήσει. Αν μπορούν να ρυθμίζουν τη ζωή τους έτσι ώστε να είναι ευτυχισμένοι και ικανοποιημένοι στον ύπνο, δεν θα ξυπνήσουν ποτέ. Αλλά όλα αυτά είναι απλώς λόγια, διότι όπως και να έχει το πράγμα, αυτό δεν μπορεί να αλλάξει. Ερώτηση. Η ποσότητα του πόνου που πρέπει να αντέξει ο κόσμος είναι συγκεκριμένη? Απάντηση. Ίσως για τους σκοπούς της πιθανής εξέλιξης, όλοι πρέπει να περιβάλλονται από τεράστιες δυνατότητες ταλαιπωρίας. Η εξέλιξη εξαρτάται από την στάση του ανθρώπου, από το να δέχεται τον πόνο και προσπαθεί να μην ταυτίζεται με αυτόν. Ίσως ολόκληρος αυτός ο νόμος να δημιουργήθηκε για να μπορεί να γίνει δυνατότερος ο άνθρωπος, διότι η δύναμη μπορεί να δημιουργηθεί μόνο με τον πόνο. Ερώτηση. Είναι καλό να υποφέρει κάποιος για κάποιον άλλο? Απάντηση. Κανένας δεν μπορεί να υποφέρει για κάποιον άλλο. Αν εγώ έχω πονόδοντο, δεν θα πονάω λιγότερο επειδή έχετε κι εσείς πονόδοντο. Ερώτηση. Λέτε ότι ο άνθρωπος είναι ένα πείραμα. Απάντηση. Ο άνθρωπος είναι ειδικά πλασμένος για εξέλιξη. Είναι ένα ειδικό πείραμα που έγινε για την αυτοανάπτυξη. Κάθε άνθρωπος είναι ένα πείραμα, όχι όλοι οι άνθρωποι. Τώρα μπορούμε να επιστρέψουμε σε πραγματικά θέματα και να εξετάσουμε την προσωπική εργασία. Είναι ανάγκη να καταλάβετε την ευθύνη στην προσωπική εργασία, διότι όταν ένας άνθρωπος αρχίζει να καταλαβαίνει κάτι, να διατυπώνει ορισμένες επιθυμίες σε σχέση με την εργασία, η ευθύνη προς τον εαυτό του αυξάνει. Όσο περισσότερο κατανοεί κανείς, τόσο μεγαλύτερη είναι η ευθύνη του, διότι αν κάποιος δεν γνωρίζει τίποτα και δεν προσπαθήσει να εργαστεί, δεν μπορεί να κάνει σοβαρό λάθος. Αλλά όταν αρχίσει να εργάζεται, μπορεί να αμαρτήσει κατά κάποιο τρόπο σε βάρος της εργασίας. Και όταν ένας άνθρωπος κάνει λάθη, αυτό μπορεί να σταματήσει την προσωπική του εργασία.
Η ευθύνη του λοιπόν αρχίζει μόλις αρχίζει να εργάζεται και πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτή η ευθύνη είναι πολύ μεγάλη, διότι τα πάντα μετράνε. Όλα όσα λέει κανείς ή κάνει, όλα όσα δεν λέει ή δεν κάνει, όλα μετράνε και υπολογίζονται στα υπέρ του ή στα κατά του. Αυτό δεν είναι κάτι αυθαίρετο, είναι μέσα στην ίδια τη φύση των πραγμάτων. Τα ίδια τα πράγματα το κάνουν έτσι. Για να κάνει κανείς κάτι, για να επιτύχει κάτι, είναι η ανάγκη να εργαστεί σε πολλές γραμμές ταυτόχρονα, αλλιώς δεν μπορεί να προχωρήσει. Αν παραλείψετε μία ή δύο γραμμές, πρέπει να πάτε πίσω και να ξαναρχίσετε από την αρχή. Δεν μπορείτε να διαλέξετε σε ποιες γραμμές θα εργαστείτε. Ας υποθέσουμε ότι πρέπει να εργαστείτε σε 50 γραμμές και απορρίψετε 3 γραμμές που δεν σας αρέσουν και εργαστείτε σε 47. Τότε αργά ή γρήγορα θα πρέπει να πάτε πίσω και να ξαναρχίσετε από την αρχή και στις 50 γραμμές, διότι μετά από κάποιο διάστημα οι 47 γραμμές δεν είναι δυνατόν να σας πάνε πιο πέρα. Με τις γραμμές αυτές εννοώ την προσπάθεια να θυμάστε τον εαυτό σας, την προσπάθεια να μην ταυτίζεστε, να μην εκφράζετε αρνητικά συναισθήματα κτλ. Ας υποθέσουμε ότι δέχεστε όλες αυτές τις γραμμές και παραλείπετε μόνο μία, τη σχετική με την ομιλία. Αυτό θα τα χαλάσει όλα. Ή αν τις δεχτείτε όλες και την επόμενη στιγμή ξεχάσετε, και πάλι δεν θα φτάσετε πουθενά. Αυτός είναι ο λόγος που δεν μπορούμε να επιτύχουμε σωστά αποτελέσματα. Ξεκινάμε καλά και μετά από λίγο ξεχνάμε και λέμε στον εαυτό μας «Δεν μπορώ να κρατήσω 50 πράγματα στο νου μου ταυτόχρονα». Ερώτηση. Πώς μπορεί να αυξήσει κανείς το αίσθημα της ευθύνης του? Απάντηση. Αυτό πρέπει να βασίζεται στην εκτίμηση. Αν εκτιμάτε κάτι, τότε έχετε ένα αίσθημα ευθύνης. Ερώτηση. Είπατε ότι μία άλλη από τις κύριες δυσκολίες μας είναι η μορφοποιητική σκέψη. Δεν ξέρω καθόλου πώς να μην σκέφτομαι μορφοποιητικά. Απάντηση. Σκεφτείτε όσο καλύτερα μπορείτε και συγκρίνετε τα αποτελέσματα. Σε ποιες περιπτώσεις η σκέψη σας έχει αποτελέσματα και σε ποιες περιπτώσεις δεν έχει. Με τον τρόπο αυτό θα αποκτήσετε καλύτερη κατανόηση, οπωσδήποτε καλύτερη από το να αναρωτιέστε απλώς σχετικά. Οι ορισμοί δεν θα σας βοηθήσουν. Η επιθυμία για ορισμούς δεν είναι παρά μία δικαιολογία. Αν βρεθείτε σε μία πολύ δύσκολη κατάσταση, θα σκεφτείτε όσο καλύτερα μπορείτε πώς να την αποφύγετε. Κάπως έτσι πρέπει να σκέφτεστε. Ερώτηση. Για να μπορούμε να σκεφτόμαστε διαφορετικά, πρέπει να προσλαμβάνουμε τα πράγματα διαφορετικά? Απάντηση. Δεν μπορούμε να προσλαμβάνουμε διαφορετικά. Αν δεν σκεφτόμαστε διαφορετικά, ελέγχουμε μόνο τις σκέψεις μας. Δεν ελέγχουμε τις προσλήψεις μας. Οι προσλήψεις εξαρτώνται κυρίως από την κατάσταση συνειδητότητας. Αν κανείς ξυπνήσει για αρκετό χρόνο, θα μπορεί να προσλαμβάνει πολλά πράγματα που δεν προσλαμβάνει τώρα. Αυτό δεν εξαρτάται από κάποια επιθυμία ή απόφαση. Ερώτηση. Είναι όλη η σκέψη μορφοποιητική, εκτός από την περίπτωση που προσπαθούμε να θυμόμαστε τον εαυτό μας? Απάντηση. Όχι, όχι όλοι, αλλά μεγάλο μέρος της σκέψης μας είναι μορφοποιητικό. Αλλά όταν σκεφτόμαστε για σοβαρά πράγματα όπως οι ιδέες αυτού του συστήματος, είτε δεν μπορούμε να σκεφτούμε καθόλου, είτε η σκέψη μας δεν είναι μορφοποιητική. Η μορφοποιητική σκέψη είναι πάντοτε ανεπαρκής, αλλά για ορισμένα προβλήματα είναι γελία. Ερώτηση. Είπατε κάποτε ότι το να σκεφτόμαστε για τις μεγάλες ιδέες του συστήματος μπορεί να είναι ένας τρόπος για να σταματήσουμε την ταύτιση. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αυτό είναι έτσι και γιατί η ταύτιση να καταστρέφει οπωσδήποτε τη σκέψη. Απάντηση. Διότι η ταύτιση περιορίζει τη σκέψη και την κάνει ελαττωματική, σας δεσμεύει. Δεν μπορείτε να σκεφτείτε, δεν μπορείτε να βγάζετε συμπεράσματα. Κατεβάζει το επίπεδο της φυσιολογικής διανοητικής ικανότητας του ανθρώπου. Όσο για το λόγο που η σκέψη για τις μεγάλες ιδέες του συστήματος σταματάει την ταύτιση, αυτό συμβαίνει επειδή δεν μπορείτε να τις σκέφτεστε αν ταυτίζεστε με αυτές. Η σκέψη σας δεν θα προκαλέσει κανένα αποτέλεσμα. Όταν μελετάμε, όταν προσπαθούμε να καταλάβουμε, αυτό σημαίνει καινούριο τρόπο σκέψης. Μόλις γυρίσουμε στον παλιό τρόπο σκέψης, ταυτιζόμαστε. Ερώτηση.
Είπατε ότι η μορφοποιητική σκέψη ενδιαφέρεται πάντοτε για τα αντίθετα. Πώς όμως μπορούμε να γνωρίσουμε οτιδήποτε χωρίς να κάνουμε χρήση των αντιθέτων? Απάντηση: όχι πάντοτε. Είπα ότι είναι ένα από τα χαρακτηριστικά της μορφοποιητικής σκέψης. Και όταν σκεφτόμαστε, πρέπει να σκεφτόμαστε το ίδιο αντικείμενο, όχι το αντίθετό του. Ερώτηση: αλλά αν θέλω να μάθω κάτι συγκεκριμένο, πρέπει να ξέρω τι δεν είναι αυτό? Απάντηση: καθόλου. Μπορείτε να ξέρετε τι είναι κάτι ή κάτι άλλο, χωρίς να φτιάξετε κατάλογο του τι δεν είναι αυτό. Είναι μια τελείως αβάσιμη αυτοκατηγορία να λέτε ότι πρέπει να χρησιμοποιείτε μια τόσο άχαρη μέθοδο σκέψης, διότι έτσι θα έπρεπε να σκέφτεστε 2 χρόνια για κάθε ασήμαντο πράγμα. Μπορείτε να σκεφτείτε κάτι χωρίς το αντίθετό του, απλώς αυτό που είναι. Η μορφοποιητική σκέψη δεν είναι σκέψη. Μην ξεχνάτε ποτέ ότι η μορφοποιητική σκέψη μπορεί να υπηρετεί πολλούς χρήσιμους σκοπούς, αλλά δεν είναι για να σκεφτόμαστε. Ερώτηση: οι άνθρωποι νούμερο 1 ζουν όλη τη ζωή τους με τη μορφοποιητική σκέψη. Αυτό σημαίνει ότι δεν αναπτύσσεται καθόλου το είναι τους από την αρχή της ζωής τους? Απάντηση: όχι μόνο οι άνθρωποι νούμερο 1, αλλά και οι άνθρωποι νούμερο 2 και νούμερο 3 μπορούν να ζήσουν μόνο με τη μορφοποιητική συσκευή. Η μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων δεν χρησιμοποιούν τίποτε άλλο. Βέβαια αναπτύσσεται το είναι του σε κάποιο βαθμό, μόνο που η ανάπτυξη αυτή, θα έλεγε κανείς, δεν είναι ατομική, είναι συλλογική ανάπτυξη, σαν να μιλάμε για ένα παιδί ή για ένα ενήλικα, αλλά το είναι τους δεν αναπτύσσεται πέρα από ένα ορισμένο επίπεδο και εμάς μας ενδιαφέρει η ανάπτυξή του. Είναι προς την κατεύθυνση του ανθρώπου νούμερο 4. Το να αναπτύσσεται κανείς με το συνηθισμένο τρόπο είναι φυσικό, αλλά αυτό δεν αλλάζει το επίπεδο του είναι. Ακόμα και αυτή η φυσική ανάπτυξη του είναι μπορεί να σταματήσει. Ερώτηση: έχω προσέξει ότι αν κάνω μία ερώτηση, τη στιγμή που παίρνω την απάντηση, ο νους μου είναι απασχολημένος και το αποτέλεσμα είναι ότι δεν προσέχω. Πού οφείλεται αυτό? Απάντηση: έχετε δίκιο. Αυτό είναι απλώς συνειρμική σκέψη, μηχανική σκέψη. Φυσικά, αν κάνετε μία ερώτηση και θέλετε να μάθετε την απάντηση, πρέπει να σταματήσετε τους συνειρμούς και να προσπαθήσετε να αντιληφθείτε όσα λέγονται και μόνο τότε να τα σκεφτείτε και να τα συγκρίνετε. Αν δεν σταματήσετε τους συνειρμούς, η απάντηση φτάνει σε εσάς ανακατεμένη με δικές σας σκέψεις. Δεν είναι ακριβώς αυτό που υπόθηκε. Έτσι, ποτέ δεν παίρνετε τη σωστή απάντηση. Ή πάλι με τη συνειρμική σκέψη. Είναι μια συγκεκριμένη γραμμή εργασίας. Αν μελετάτε κάτι, αν ακούτε κάτι ή προσπαθείτε να καταλάβετε κάτι, πρέπει να το κάνετε με ελεύθερο νου. Αν συνεχίσετε ταυτόχρονα με τη σκέψη σας, ο νους σας δεν θα είναι ποτέ ελεύθερος να παρακολουθήσει. Ερώτηση: γιατί έχουμε την τάση να ρωτάμε περισσότερο γιατί παρά πώς? Απάντηση: διότι είναι ευκολότερο, περισσότερο μηχανικό. Είμαστε πολύ πιο συνηθισμένοι σε αυτό. Το να ρωτάμε πώς χρειάζεται σκέψη. Πρέπει να διατυπώσουμε το ερώτημά μας σωστά, ενώ το γιατί μπορούμε να το ρωτήσουμε χωρίς σκέψη. Ερώτηση: αναφέρθηκε ότι μία από τις μεθόδους για να παλέψει κανείς με τα αρνητικά συναισθήματα είναι να σκέφτεται διαφορετικά. Δεν καταλαβαίνω καλά τι σημαίνει να σκέφτεται κανείς διαφορετικά. Απάντηση: σημαίνει να παίρνουμε κάποιο θέμα που προκαλεί συναίσθημα και να το σκεφτόμαστε, προσπαθώντας να μην δικαιολογούμε τον εαυτό μας ή να κατηγορούμε τους άλλους. Αυτό θα είναι διαφορετική σκέψη. Αν και υπάρχουν αρνητικά συναισθήματα που δεν είναι δυνατόν να καταστραφούν με αυτόν τον τρόπο, επειδή χρειάζονται ισχυρότερες μεθόδους, αυτή η μέθοδος πρέπει να δοκιμάζεται πρώτα σε κάθε περίπτωση. Ερώτηση: βλέπω ότι τον περισσότερο καιρό το νου μου τον απασχολούν ασήμαντες σκέψεις. Θα ήταν καλή ιδέα να μελετήσω κάποια δύσκολη γλώσσα, παραδείγματος χάρη ρωσικά, με τα οποία θα μπορούσε κανείς να απασχολεί το μυαλό του ενώ κάνει καθαρά μηχανική δουλειά? Απάντηση:
Για ποιο σκοπό? Ύστερα από λίγο καιρό θα έχετε λαθεμένες σκέψεις στα ρωσικά. Ερώτηση. Υπάρχει τρόπος να μπορούμε να θυμόμαστε πιο καθαρά αυτά που κατανοούμε όταν βρισκόμαστε σε καλύτερη κατάσταση? Απάντηση. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, αλλά δεν γνωρίζω καμία ειδική μέθοδο. Αυτές οι στιγμές πρέπει να συνδέονται, να κοιτάτε προς τα πίσω, να προσπαθείτε να συγκρίνετε. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό σε σχέση με κάποιο συγκεκριμένο θέμα. Για παράδειγμα, μπορεί να καταλάβετε κάτι που δεν καταλαβαίνετε πριν από μισή ώρα, αλλά ίσως στο παρελθόν να υπήρξαν στιγμές που καταλαβαίνετε επίσης κάτι σε σχέση με αυτό. Προσπαθήστε να θυμηθείτε αυτές τις στιγμές και να τις συνδέσετε. Ερώτηση. Η κατανόηση μιας ιδέας ή ενός όρου ποικίλει σε σχέση με το βαθμό του είναι? Απάντηση. Ασφαλώς. Οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ανάλογα με το επίπεδό τους και την ικανότητά τους και όχι ανάλογα με το νόημα των πραγμάτων. Ερώτηση. Η δυσκολία μου είναι ότι καμία ιδέα δεν μου είναι τελείως ξεκάθαρη. Απάντηση. Είναι αδύνατο να την κάνετε ξεκάθαρη με μορφοποιητική σκέψη και λέξεις. Οι άνθρωποι νομίζουν ότι καταλαβαίνουν κάτι όταν δίνουν σε αυτό ένα όνομα, αλλά δεν αντιλαμβάνονται ότι αυτό είναι κάτι ψεύτικο. Όταν μπορείτε να νιώσετε κάτι και όταν μπορείτε να το επαληθεύσετε με την ανώτερη συνειδητότητα και τον ανώτερο νου, τότε μόνο μπορείτε να πείτε ότι είναι πραγματικά αληθινό και ότι πραγματικά υπάρχει. Και οι σχολές δεν ασχολούνται με συνηθισμένες διανοητικές ιδέες. Αυτό σημαίνει ότι αυτές οι ιδέες, όπως για παράδειγμα η ιδέα της ανάμνησης του εαυτού, δεν είναι ξεκάθαρες χωρίς τα ανώτερα κέντρα, διότι χωρίς ανώτερα κέντρα δεν μπορεί να φτάσει κανείς στην αλήθεια. Οι σχολές είναι η εργασία ανώτερων κέντρων. Μας δίνουν κάτι που δεν μπορούμε να το επιτύχουμε από μόνοι μας, διότι μπορούμε να χρησιμοποιούμε μόνο το συνηθισμένο νου. Και ο συνηθισμένος νους έχει συγκεκριμένα όρια και δεν μπορεί να τα υπερβεί. Μπορεί να συσσωρεύσει υλικό, να τα ξεχνάει, να συσσωρεύει πάλι και να ξεχνάει πάλι, μέχρι να το καταντήσει το σύστημα σκέτη ανοησία, με το να κινείται μόνο κόμματα προς μία κατεύθυνση. Όταν βρεθείτε σε μία κατάσταση που προσεγγίζει το ανώτερο συναισθηματικό κέντρο, θα σας κάνει κατάπληξη το πόσα μπορείτε να καταλάβετε αμέσως. Μετά γυρίζετε στην κανονική σας κατάσταση και τα ξεχνάτε όλα. Με επίμονη ανάμνηση του εαυτού και με ορισμένες άλλες μεθόδους μπορεί να φτάσετε στο ανώτερο συναισθηματικό κέντρο, αλλά δεν θα μπορέσετε να συγκρατήσετε αυτά που θα κατανοήσετε τότε. Αν τα σημειώσετε, δεν θα έχουν νόημα όταν τα διαβάσετε αργότερα με το διανοητικό κέντρο.